Γεια σας παιδιά, Κώστης εδώ και σήμερα θα παίξουμε Block City Wars. Ωραία. Αυτό το παιχνίδι δεν έχει μόνο μία πίστα. Μπορείς εδώ να παίξεις κανονικά, εδώ πέρα πάλι κανονικά, εδώ με tags, εδώ με αγώνες. Αυτό το αμάξι το έχω αγοράσει και εδώ παίζει με μαχαιράκι, κάνεις και αποστολές, αλλά είναι λίγο δύσκολη, γι' αυτό εμείς δεν θα κάνουμε αποστολές. Και εδώ πέρα είναι με ζόπες. Λοιπόν, πρώτα θα παίξουμε με αυτό, θα παίξουμε και με τα tanks, θα κάνουμε και ένα αγώνα και ζόμπι. Εντάξει. Ωραία, καλιά αυτό. Γιατί αυτό είναι με να μπαίνεις με άλλους. Εμείς θα μπούμε εδώ πέρα που είναι λίγο καλύτερα. Ωραία. Γενικά παιδιά, να σας πω γιατί δεν κάνω βίντεο. Επειδή δεν έχω ιδέες για τι παιχνίδια να παίξω. Άμα θέλετε, γράψτε κάτω στα σχόλια τι παιχνίδια να παίξω. Εκτός Pixel Guns. Γιατί μου το έχει προτείνει ένας. Αλλά θα δούμε. Pixel Guns μπορεί να παίξω. Μπορεί να παίξω σε Pixel Guns. Θα δούμε. Θα παίξω και Pixel Guns. Αλλά γράψτε και άλλα comments. Γράψτε και άλλα σχόλια. Γράψτε τι παιχνίδια παίζετε εσείς να τα παίξω κι εγώ. Για να κάνω πιο συχνά βίντεο. Γιατί άμα έχω ιδέες, μετά κάνω πιο συχνά βίντεο. Μπορεί να κάνω και κάθε μέρα το Πάσχα. Το Πάσχα κάθε μέρα μπορεί να κάνω το Πάσχα. Ανάλογα τι παιχνίδια θα παίζω. Τι είναι αυτό ρε. Πάμε. Πρώτη φορά στη ζωή μου. Βάρκα. Γίνεται να οδηγήσουμε βάρκα. Γίνεται να οδηγήσω βάρκα. Τέλειο. Γίνεται να οδηγήσω βάρκα. Δεν το ήξερα. Πολύ τέλειο όμως. Φανταστείτε πόσο μου άρεσε. Αυτό τι είναι. Το κολυμπάει κιόλας. Τέλεια. Παιδιά, μπορεί να παίξουμε μόνο αυτό. Τέλειο είναι. Πολύ τέλειο. Κοιτάξτε. Πρώτη φορά έχω μπει σε τέτοιο. Σε τέτοιο πράγμα. Αυτό οπωσδήποτε πρέπει να το δείτε. Ωραία, είναι ενδιαφέρον. Αλλά ξέχασα να σας δείξω και τα υπόλοιπα. Άμα έχει κάτι πράγματα θα πάμε να δούμε. Θα πάμε και μετά θα κάνουμε λίγο βόλτα με τη βάρκα. Θα δούμε φίλοι μου. Δεν περνάει από. Έλα ρε. Μαρέ. Πού να πάμε τώρα. Ποιο μέρος. Από εδώ.
Από εδώ θα πάμε. Τι είναι αυτό? Τέλεια. Φίλε, τέλειο πράγμα. Να φανταστείτε, εγώ δεν ήξερα στο Block City που μπορείς να οδηγήσεις καράβι. Γιατί κάποιοι φίλοι μου λέγανε που δεν γίνεται. Άντε, δεν πας λίγο πιο γρήγορα. Δεν πάει πιο γρήγορα. Άντε, γιατί θέλω να προλάβω να παίξω εκεί. Τα. Ή παιδιά, ξέρετε τι λέω εγώ. Θα παίξουμε σήμερα μόνο αυτή την πίστα. Και στο επόμενο βίντεο Block City Horse θα κάνω ένα βίντεο. Αυτό που κάνω σήμερα. Την επόμενη μέρα θα κάνω με tanks, την επόμενη με αμάξια και την επόμενη με ζόμπι. Έτσι θα γίνει. Για να το δείτε λίγο πιο καλύτερα. Εδώ πέρα. Τι είναι αυτό? Να δούμε λίγο. Εντάξει, πάμε. Γιατί είναι το Clark κάτω στη θάλασσα και το τάκι. Και αμάξι. Γίνεται. Πάμε μέσα. Πάμε να το πάρουμε. Να. Τέλειο είναι αυτό, ρε. Τάγκς, τέτοιο. Κοιτάξτε. Μου πυροβολάει. Ας το να φύγουμε καλύτερα. Τι είναι αυτά? Τέλεια. Τα πιο τέλεια πράγματα στον κόσμο έχω βρει. Στο Block City. Ήρθε. Θα με σκοτώσει. Αυτός. Γυρνάει και το καράβι. Πω ρε φίλε, με ακολουθάει. Έλα. Ανάτος ρε. Ο μουλάρος. Ναι. Όχι. Πέθανα. Πάλι καλά που με βγάζει στο ίδιο σημείο. Έλα. Μπορώ να το πάρω. Μπορώ. Είναι πάνω αυτός. Πού πήγε? Τέλος πάντων, δεν πήρα. Τέλειο! Παιδιά, πολύ τέλεια πράγματα. Κοίταξε τι καράβια υπάρχουν. Τι άλλο το καράβι?
Ω, ήρθε αυτός ρε. Φύγε από εκεί. Δικό μου είναι. Έτσι, μπράβο. Καράβι. Καράβι. Τι με έβγαλε. Όχι. Ήταν πολύ ωραία πίστα. Τι να με βγάλει. Δεν πειράζει παιδιά. Τουλάχιστον είδατε λίγο το καράβι. Τα καράβια είδαμε λίγο εκεί. Τώρα να περιμένουμε μήπως μπορούμε να ξαναμπούμε. Ένα λεπτό. Άντε και εσύ ρε. Μπορεί να με έχει βγάλει κάποιος. Τρομά. Μπορεί να με έχει βγάλει γιατί νομίζω γίνεται. Αλλά δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος. Ωραία με έβγαλε. 20 λεπτά. 20 ευρώ. Και 20 λεπτά. Silver. Μπορώ να δώσω 28 αλλά δεν δίνω. Έχω 85, για καθίστε να δούμε εδώ. Αυτό κάνει. Εγώ θέλω να πάρω αυτό. Ή να εξελίξω τη σνάιπερ μου. Να το κάνω έτσι. Τώρα παιδιά μαζεύω γι' αυτό. Γι' αυτό το αμάξι μαζεύω. Μπαβάρια λέγεται. Ή αυτό θα πάρω ή το φορτηγό. Θα δούμε. Ή αυτό μπορεί. Αλλά πιο σίγουρο είναι αυτό. Πιο σίγουρο. Μηχανή έχω αυτή. Αυτή άμα μαζέψω λεφτά μπορώ να την πάρω. Τα καράβια πώς δεν υπάρχουνε. Εγώ ξέρω μάλλον. Δεν θυμάμαι που είχαμε μπει πριν. Στο αεροπλάνο είχαμε μπει. Δεν θυμάμαι. Αλλά ελπίζω εδώ είχαμε. Αλλά είχαμε πάει στη θάλασσα, ξέρω. Θα δούμε. Ναι. Νομίζω εδώ είναι. Εδώ είναι νομίζω. Νομίζω εδώ είναι. Ναι, εδώ. Φίλοι μου. Ξαναβρήκαμε. Oh yeah. Ωραία. Σε αυτή την καράβα μπήκαμε πριν. Σε αυτή την καράβα κάτσε. Δεν πιστεύω να μπήκαμε ρε. Αλλά θα δούμε. Στην πορεία. Εντάξει εδώ πήκα. Μ' αρέσει γιατί με βγάζει συνέχεια.
Τέλος πάντων, μπορείς να πεις όσες φορές θέλεις, αλλά σε βγάζει. Γι' αυτό ξέρω. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι αν θέλετε να συνεχίσω αυτά τα βίντεο. Και μην ξεχάσετε να γράψετε κάτω στα σχόλια παιχνίδια. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Γεια σας.